Είναι κάτι που το βλέπουμε κάθε μέρα, αλλά σπάνια το σκεφτόμαστε. Πώς γίνεται αυτό το κουτί στο γραφείο μας, φτιαγμένο από μέταλλο και πλαστικό, να ζωντανεύει, να παίζει βίντεο, να στέλνει μηνύματα, να μας συνδέει με όλο τον κόσμο? Λοιπόν, σε αυτή την ανάλυση θα κάνουμε ακριβώς αυτό το ταξίδι. Θα ξεκινήσουμε από την πιο απλή ιδέα που υπάρχει, έναν διακόπτη, και θα φτάσουμε μέχρι το πολύπλοκο ψηφιακό σύμπαν που βλέπουμε στις οθόνες μας. Ορίστε λοιπόν η διαδρομή μας. Θα ξεκινήσουμε από το μεγάλο, το θεμελιώδες μυστήριο. Μετά θα ανακαλύψουμε τη μυστική γλώσσα των μηχανών. Θα γνωρίσουμε τον εγκέφαλό τους, θα δούμε πώς καταφέρουν και θυμούνται και πώς στο τέλος όλα αυτά τα κομμάτια συνεργάζονται αρμονικά για να συνθέσουν τον ψηφιακό κόσμο που μας περιβάλλει. Ξεκινάμε λοιπόν. Κεφάλαιο πρώτο. Μία μηχανή που σκέφτεται. Εδώ βρίσκεται η καρδιά του όλου θέματος. Το βασικό, το απόλυτο πρόβλημα που πρέπει να λύσουμε για να καταλάβουμε οτιδήποτε άλλο. Και το ερώτημα είναι πραγματικά απλό, αλλά ταυτόχρονα και τόσο βαθύ. Πώς είναι δυνατόν ένα άψυχο αντικείμενο, ένα μάτσο μέταλλα και πλαστικά, να μπορεί να επεξεργάζεται πληροφορίες, να εκτελεί εντολές, να κάνει υπολογισμούς? Βασικά, πώς μπορεί να σκέφτεται? Αυτό ακριβώς είναι το μυστήριο που θα προσπαθήσουμε να λύσουμε. Για να λύσουμε αυτό το μυστήριο, πρέπει να ξεκινήσουμε από κάπου. Και το πρώτο πρόβλημα που πρέπει να ξεπεράσουμε είναι η επικοινωνία. Για να κάνει οτιδήποτε μια μηχανή, πρέπει πρώτα να βρούμε έναν τρόπο να της μιλήσουμε. Χρειαζόμαστε μια γλώσσα. Αλλά όχι οποιαδήποτε γλώσσα. Μια γλώσσα τόσο απλή, που να μπορεί να την καταλάβει ένα απλό ηλεκτρονικό κύκλωμα. Και εδώ έχετε η έκπληξη. Η λύση είναι απίστευτα απλή. Λέγεται bit. Σκεφτείτε το κυριολεκτικά σαν έναν διακόπτη φωτός. Έχει μόνο δύο επιλογές. Ή είναι ανοιχτός ή είναι κλειστός. On ή off. Στον υπολογιστή το on, το ρεύμα, είναι το 1. Και το off, η απουσία ρεύματος, είναι το 0. Αυτή είναι όλη η αλφάβητος του υπολογιστή. Απίστευτο, Και για να καταλάβουμε πόσο θεμελιώδες είναι αυτό, ας κάνουμε μια σύγκριση. Ο δικός μας κόσμος βασίζεται σε 10 ψηφία. Από το 0 μέχρι το 9. Με αυτά περιγράφουμε τα πάντα. Ο υπολογιστής χρησιμοποιεί μόνο 2, το 0 και το 1. Ο δικός μας κόσμος είναι γεμάτος ιδέες, έννοιες, συναισθήματα. Ο δικός του είναι απλά δισεκατομμύρια διακόπτες που είναι είτε ανοιχτοί είτε κλειστοί. Τίποτα παραπάνω. Ωραία, θα πει κανείς. Έχουμε μηδενικά και άσους. Πώς αυτό γίνεται το γράμμα α ή ο αριθμός 5? Εδώ είναι το κόλπο. Παίρνουμε μια ομάδα από αυτά τα bits, συνήθως 8, και φτιάχνουμε αυτό που λέμε byte. Και μετά απλά συμφωνούμε. Λέμε, κοιτάξτε, κάθε φορά που βλέπετε αυτή τη συγκεκριμένη σειρά από 8 μηδενικά και άσους, αυτή η σειρά σημαίνει α. Μια άλλη σειρά σημαίνει β. Για τον υπολογιστή το α δεν υπάρχει. Υπάρχει μόνο ο κωδικός του, αυτή η αλληλουχία. 01000001. Εντάξει, βρήκαμε τη γλώσσα. Αλλά μια γλώσσα είναι άχρηστη αν δεν υπάρχει κάποιος να την καταλαβαίνει σωστά. Κάποιος πρέπει να πάρει αυτές τις οδηγίες, αυτά τα μηδενικά και τους άσους και να κάνει κάτι με αυτά. Η μηχανή μας χρειάζεται έναν εγκέφαλο. Και αυτός ο εγκέφαλος υπάρχει. Τον λέμε κεντρική μονάδα επεξεργασίας, ή πιο απλά CPU. Είναι η καρδιά και το μυαλό του υπολογιστή όλα σε ένα. Κυριολεκτικά είναι το σημείο όπου συμβαίνει όλη η σκέψη. Κάθε κλικ, κάθε εντολή, κάθε υπολογισμός περνάει από εδώ. Και τι κάνει αυτός ο εγκέφαλος? Η δουλειά του, στην ουσία, είναι ένας ασταμάτητος κύκλος 3 απλών βημάτων. Πρώτο, παίρνει την επόμενη εντολή. Δεύτερο, τη διαβάζει για να δει τι λέει. Τρίτο, την εκτελεί. Και μετά ξανά. Πάρε εντολή, διάβασε, εκτέλεσε. Πάρε, διάβασε, εκτέλεσε. Μόνο που το κάνει δισεκατομμύρια φορές κάθε δευτερόλεπτο. Μια στιγμή όμως, είπαμε παίρνει την εντολή. Από πού την παίρνει? Για να δουλέψει η CPU χρειάζεται έναν χώρο εργασίας. Ένα μέρος για να έχει πρόχειρα τα εργαλεία της, τις εντολές, αλλά και ένα μέρος για να αποθηκεύει μόνιμα τη δουλειά της. Με άλλα λόγια, χρειάζεται μνήμη. Και εδώ έχουμε δύο βασικά είδη μνήμης. Σκεφτείτε το έτσι. Πρώτα έχουμε τη RAM. Αυτή είναι σαν το γραφείο μας. Εκεί πάνω έχουμε ό,τι χρειαζόμαστε τώρα, αυτή τη στιγμή. Είναι σούπερ γρήγορη, αλλά μόλις κλείσει ο υπολογιστής, αδειάζει. Ό,τι ήταν πάνω, χάνεται. Μετά έχουμε τον σκληρό δίσκο.
Αυτή είναι η βιβλιοθήκη μας. Πιο αργή, αλλά ό,τι βάλουμε εκεί μένει για πάντα. Ή τουλάχιστον μέχρι να το σβήσουμε εμείς. Και αυτή η βιβλιοθήκη, ο μόνιμος αποθηκευτικός χώρος, παίρνει διάφορες μορφές που όλοι ξέρουμε καλά. Από τους παλιούς κλασικούς σκληρούς δίσκους, μέχρι τους μοντέρνους και ταχύτατους SSD, τα γνωστά μας USB στικάκια, ακόμα και τα CD και DVD που είχαμε παλιά. Ο σκοπός όλων αυτών είναι ο ίδιος, να κρατάνε τα αρχεία μας ασφαλή για το μέλλον. Ωραία, συγκεντρώσαμε τα κομμάτια του puzzle. Έχουμε τη γλώσσα, τον εγκέφαλο, τη μνήμη. Αλλά αν τα αφήσουμε όλα μόνα τους, το αποτέλεσμα θα είναι ένα χάος. Το ένα δεν θα ξέρει τι κάνει το άλλο, κάποιος πρέπει να τα συντονίσει όλα αυτά. Χρειαζόμαστε, ας πούμε, έναν μαέστρο. Και αυτός ο μαέστρος είναι το λειτουργικό σύστημα. Τα Windows, το macOS, το Android στα κινητά. Είναι το μεγάλο αφεντικό. Είναι το λογισμικό που ξυπνάει πρώτο όταν ανοίγει ο υπολογιστής και λέει σε όλους τους άλλους τι να κάνουν. Λέει στη CPU, εσύ δούλεψε τώρα. Στη μνήμη, εσύ κράτα αυτό. Στον δίσκο, εσύ δώσε μου εκείνο το αρχείο. Χωρίς αυτό, έχουμε απλά μια ορχήστρα χωρίς μαέστρο. Σκέτη κακοφωνία. Οι δουλειές του είναι αμέτρητες, αλλά οι βασικές είναι αυτές. Πρώτον, κάνει κουμάντο σε όλο το υλικό, τον επεξεργαστή, τη μνήμη, τα πάντα. Δεύτερον, είναι υπεύθυνο για να ανοίγουν οι εφαρμογές μας σωστά. Τρίτον, μας δίνει αυτό που βλέπουμε στην οθόνη, τα παράθυρα, τα μενού, τα εικονίδια. Και τέλος, οργανώνει όλα μας τα αρχεία. Είναι ο απόλυτος οργανωτής και συντονιστής. Και φτάνουμε στην κορυφή της πυραμίδας. Πάνω από όλα αυτά, το υλικό, το λειτουργικό σύστημα, βρίσκονται οι εφαρμογές. Είναι τα προγράμματα που χρησιμοποιούμε καθημερινά για να κάνουμε συγκεκριμένες δουλειές. Ένα τέλειο παράδειγμα, η λίστα με τις επαφές στο κινητό. Είναι μια βάση δεδομένων. Μια εφαρμογή που χρησιμοποιεί όλη αυτή την υποδομή από κάτω, την CPU, την μνήμη, το λειτουργικό, για να κάνει κάτι πολύ χρήσιμο. Να οργανώσει χιλιάδες πληροφορίες και να μας τις φέρει μπροστά μας με το πάτημα ενός κουμπιού. Και κάπως έτσι συναρμολογήσαμε τον υπολογιστή μας κομμάτι-κομμάτι. Τώρα, ας κάνουμε ένα βήμα πίσω για να δούμε τη συνολική εικόνα. Τι σημαίνουν όλα αυτά για την καθημερινότητά μας? Είναι εντυπωσιακό αν το σκεφτεί κανείς. Ξεκινήσαμε από τη πιο απλή ιδέα που υπάρχει, ένας διακόπτης που είναι είτε ανοιχτός είτε κλειστός. Από αυτό το ένα bit καταφέραμε και χτίσαμε μια γλώσσα, μετά έναν εγκέφαλο για να την καταλαβαίνει, μια μνήμη για να θυμάται και έναν διευθυντή για να τα ελέγχει όλα. Και η πραγματική μαγεία είναι εδώ, κάθε φωτογραφία που βλέπουμε, κάθε μήνυμα που στέλνουμε, κάθε τραγούδι που ακούμε, δεν είναι τίποτα άλλο από μια αόρατη συμφωνία. Μια συμφωνία από δισεκατομμύρια τέτοιους απλούς διακόπτες που ανοιγοκλίνουν με ασύλληπτη ταχύτητα για να δημιουργήσουν τον ψηφιακό μας κόσμο. Λύνοντας λοιπόν αυτά τα θεμελιώδη προβλήματα, γλώσσα, επεξεργασία, μνήμη, διαχείριση, χτίσαμε τον κόσμο στον οποίο ζούμε σήμερα. Και αυτό μας αφήνει με μια τελευταία μεγάλη σκέψη. Αφού καταφέραμε να φτιάξουμε τέτοιες μηχανές που σκέφτονται με αυτόν τον τρόπο, ποια θα είναι τα επόμενα, τα ακόμα μεγαλύτερα προβλήματα που θα κληθούν να λύσουν οι υπολογιστές του αύριο?